Και μια και μιλάμε για την ισχυτική συντροφιά, πάμε να αγγίξουμε και λίγο Κύπρο. Μια και στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής είναι ο Αντώνης ο Ζαρίντας, ο οποίος είναι δάσκαλος και είναι και συγγραφέας και τον καλωσορίζω. Καλώς όρισες, αγαπημένε. Σε χαιρετώ, φίλε Ραφίκ, χαιρετώ και τις ακροάτριες και τους ακροατές σου. Ευχαριστούμε πολύ. Λίγο περισσότερο αυτούς και αυτές που είναι από νησιά. Πώς τυχαίνει, Αντώνη, όποτε τηλεφωνιόμαστε να είναι μέρα που έχει αγώνα και παίζουν και οι ελληνικές ομάδες? Τι έχει σήμερα? Σήμερα παίζει και ο Παναθηναϊκός τώρα, αυτή την ώρα, λίγο πριν τελειώσει το ημίχρονο, είναι στο 0-1 με την Chelsea, χάνει. Αργότερα, ναι, παίζει και ο ΠΑΟΚ, παίζει και ο Ολυμπιακός αργότερα. Ο ΠΑΟΚ σήμερα δεν είναι, Βασίλη? Σήμερα είναι και ο ΠΑΟΚ, όλες οι ελληνικές, καλά τα θυμάμαι. Καλή επιτυχία και στις τρεις ομάδες. Ευχόμαστε 3 νίκες. Να σε καλά, για να δούμε. Περνώντας τα δικά μας, μέχρι να πάμε έτσι στο πρώτο διάλειμμα, εν συντομία θα έχει αξία να δούμε τι σημαίνει Παγκόσμια Εβδομάδα Μηντιακού Γραμματισμού, ώστε να βάλουμε το επιστέγασμα της απόψινής μας συζήτησης, την οποία θα την ανοίξουμε αναλυτικά μόλις επιστρέψουμε, αλλά έχει μεγάλη αξία να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται στην πραγματικότητα σε σχέση με την εισαγωγή που έκανα. Μάλιστα, ξεκινάει σήμερα 24 Οκτωβρίου και για μια εβδομάδα έως τις 31 Οκτωβρίου η Παγκόσμια Εβδομάδα για την Παιδεία στα Μέσα και την Πληροφορία, την οποία διοργανώνει η UNESCO από το 2012. Φέτος διοργανώνεται το συνέδριο το μεγάλο στην Ιορδανία. Ναι, είναι μια εβδομάδα όπου η UNESCO καλεί τα κράτη να ασχοληθούν με το θέμα αυτό της παιδείας στα μέσα, να αναπτύξουν δράσεις οι οποίες καλλιεργούν το λεγόμενο μηντιακό γραμματισμό, για τον οποίο φαντάζομαι θα μιλήσουμε εκτενέστερα αργότερα. Οπότε το γεγονός όμως ότι είναι μια εβδομάδα άγνωστη, οδυνηρά άγνωστη στην Κύπρο και σε λιγότερο βαθμό στην Ελλάδα, είναι κάτι το οποίο πραγματικά ξενίζει και προκαλεί ερωτήματα για ποιο λόγο μια τόσο σημαντική εβδομάδα, η οποία είναι από την αιγίδα της UNESCO, Παγκόσμια Εβδομάδα, δεν βλέπουμε να γίνονται δράσεις οι οποίες να εμπίπτουν σε αυτό το πλαίσιο. Ναι, γιατί ωραία είναι να τα λέμε στα λόγια, αλλά αν δεν είναι ο δάσκαλος και η δασκάλα στο πλευρό αυτής της, έτσι, του μαθητή και της μαθήτριας, πώς να την κάνουμε αυτή την κουβέντα πρακτικά? Παρ' όλα αυτά, η παιδεία στα μέσα αγκαλιάζει όλο τον πληθυσμό και όλες τις ηλικιακές ομάδες. Δεν αφορά μόνο αποκλειστικά την εκπαίδευση. Αφορά και τις μεγαλύτερες ηλικίες, αφορά τις ομάδες οι οποίες έχουν τεθεί για διάφορους λόγους στο περιθώριο, αφορά τους μετανάστες, αφορά τις γυναίκες, αφορά τους άντρες, αφορά ολόκληρο τον πληθυσμό. Και εξ αυτού η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ανέθεσε την ευθύνη της προώθησης της παιδείας στα μέσα, όχι στο Υπουργείο Παιδείας, αλλά στις ρυθμιστικές αρχές. Στην Κύπρο είναι η αρχή ραδιοτηλεόρασης. Ναι. Η αντιστοιχία με την Ελλάδα. Ναι, σαφώς και το Υπουργείο Παιδείας εμπλέκεται, αλλά αυτό αφορά το κομμάτι της εκπαίδευσης. Σωστό. Καλά κάνεις και το βάζεις στη συζήτηση. Θέλω να σε διακόψω, όχι για πολύ, για λίγο μόνο. Να βάλουμε μια ανωτελεία ώστε να μπορέσουμε να το δούμε όσο καθολικά το προσαρμόζεις, με το που επιστρέψουμε, Αντώνη. Στο κόκκινο. Πλένω μες στο βράδυ, στο σκοτάδι, γιατί καίει πολύ το ρημάδι. Ψάχνεις λύση για οικονομία στο ρεύμα? Ο Ήρων φέρνει μια ακόμη αναπάντεχη λύση με το Blue Generous. Το νέο πρόγραμμα με χαμηλή τιμή, σταθερή για 6 μήνες. Μάθε περισσότερα στο Ήρων.gr. Ισχύουν όροι και προϋποθέσεις. Αρμόδιος ρυθμιστής ΡΑΕΗ. Πώς μπορούμε να χτίσουμε μια κοινωνία συμπερίληψης? Πώς θα αντιμετωπίσουμε την κλιματική κρίση? Μπορεί να μπει φραγμός στην επέλαση οπισθοδρομικών αντιλήψεων? Πριν απαντήσουμε σε όλα τα παραπάνω, πρέπει να τα κατανοήσουμε. Η γνώση είναι δύναμη και στο Ινστιτούτο Έτερων την αναζητούμε διαρκώς.
Παράγουμε γνώση με αξιόπιστες έρευνες, αναλύσεις, αρθρογραφία και δημόσιες εκδηλώσεις. Τεκμηριώνουμε επιχειρήματα, επερωτάμε τα αυτονόητα και εμπιστευόμαστε το ερευνητικό δυναμικό. Προωθούμε προτάσεις πολιτικής με άξονα τη δικαιοσύνη, τη συμπερίληψη και τη βιωσιμότητα. Έτερον, Ινστιτούτο για την έρευνα και την κοινωνική αλλαγή. Ακούμε πριν μιλήσουμε, σκεφτόμαστε πριν δράσουμε, συμπεριλαμβάνουμε πριν προτείνουμε ή τουλάχιστον το προσπαθούμε. «105 και 5» στο κόκκινο. Οι ιστορίες στα ΜΜΕ είναι γραμμένες από πριν, έλεγε ο Στουαρτ Χολ. Αυτό που σας διαβάζω είναι μια δημοσίευση του απόψινού μου καλεσμένου. Απλά προσθέτουν λεπτομέρειες, κλισέ, δράμα, σύγκρουση και κατόπιν τις προσφέρουν στο αδιφάγο κοινό καταναλωτές, προσδοκώντας σε αύξηση των κλικ που μεταφράζονται σε έσοδα. Όσον αφορά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ο αλγόριθμος θα κάνει τη δουλειά του. Πολλαπλασιάζει την ορατότητα τέτοιων δημοσιευμάτων, ενεργοποιώντας το θυμικό και εμπεδώνοντας την αίσθηση μιας διαρκούς διατάραξης κανονικότητας. Αναπόφευκτα επικρατεί ο πανικός και οι σπασμωδικές αντιδράσεις. Ζούμε σε πλήρως μεσοποιημένους και ταυτόχρονα σαλεμένους καιρούς. Εάν μας πνίγει αυτή η νέα συνθήκη, το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να υποβάλουμε παράπονο στην Επιτροπή Δημοσιογραφικής Διοντολογίας μόλις συναντούμε τέτοια δημοσιεύματα. Εάν όμως θέλουμε πραγματικά να αλλάξει η κατάσταση, τότε πρέπει να απαιτήσουμε να εισαχθεί ουσιαστικά ο μηντιακός γραμματισμός στα σχολεία, ώστε να προετοιμαστεί η νέα γενιά να μην ανταποκρίνεται στα μηντιακά σκουπίδια που μας περιβάλλουν. Το γιατί δεν γίνεται και γιατί οι αρμόδιοι σφυρίζουν αδιάφορα, σε άλλο επεισόδιο γράφει ο Αντώνης ο Ζαρίντας, τον οποίο έχω την χαρά να φιλοξενώ μέσω τηλεφώνου βέβαια, διότι ο άνθρωπος βρίσκεται στην Κύπρο. Ο Αντώνης ο Ζαρίντας είναι δάσκαλος και συγγραφέας και εσείς ακούτε ραδιοκοινότητες, σε περίπτωση που καθυστερήσατε να συντονιστείτε, για να μπορέσουμε να συζητήσουμε αναφορικά με την Παγκόσμια Εβδομάδα της UNESCO σε σχέση με το μηντιακό γραμματισμό, όχι μόνο στις παιδικές ηλικίες, αλλά όπως πολύ ωραία έλεγε ο Μουσαφίρης μου λίγο πριν πάμε σε διάλειμμα, σε ό,τι αφορά και τις ευαίσθητες κοινωνικά ομάδες, σε ό,τι αφορά και τους πρόσφυγες, σε ό,τι αφορά όλους όσοι συσχετίζονται με το ζήτημα της πληροφορίας, που συχνά είναι ο τρόπος που παρουσιάζονται ζητήματα που αφορούν τις γυναίκες, που αφορούν τους ενήλικες, που αφορούν τους πάντες. Αντώνη μου. Ακριβώς. Η παιδεία στα μέσα είναι μια στάση ζωής που αφορά όλες τις ηλικίες και όλο τον πληθυσμό. Mm-hmm. Και ξέρεις, δεν κατακτιέται αυτόματα, δεν μεγαλώνει ο άνθρωπος κάποια στιγμή έτσι, αυτομάτως κατακτά τις δεξιότητες αυτές. Αλλά είναι το αποτέλεσμα εκπαίδευσης. Χρειάζεται η εκπαίδευση στα μέσα, οι οποίες καλλιεργεί δεξιότητες γραμματισμού στα μέσα. Πώς καλλιεργείται αυτό? Καλλιεργείται μέσα από την εκπαίδευση. Υπάρχει βιβλιογραφία, ένα πλήθος διδακτικών τεχνικών, μεθοδολογίας που μπορούμε εμείς οι δάσκαλοι να κάνουμε μάθημα στα παιδιά. Τώρα, οι δεξιότητες ποιες είναι αυτές όμως? Ναι, αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, ποιες δεξιότητες καλύτερα να καλλιεργήσει ο δάσκαλος? Ακριβώς. Είναι η ικανότητα της πρόσβασης, της ανάλυσης και της αξιολόγησης. Πρόσβαση, ανάλυση, αξιολόγηση των μηντιακών μηνυμάτων όλων των ειδών. Και των παραδοσιακών και των σύγχρονων. Και των έντυπων, της εφημερίδας δηλαδή, αλλά και των ψηφιακών. Και καθώς και όλων των μορφών. Δηλαδή, είτε είναι εικόνα, είτε είναι ήχος, είτε είναι βίντεο. Άρα, έχουμε να κάνουμε με κάποιες συγκεκριμένες δεξιότητες, οι οποίες θα επιτρέπουν στο άτομο να χειρίζεται έξυπνα, δημιουργικά και αναστοχαστικά τα διάφορα μέσα. Αντώνη μου, να σε ρωτήσω κάτι, αν μου επιτρέπεις. Επειδή το συζητάμε τακτικά και συζητάμε και εδώ στην Ελλάδα αναφορικά με την κρίση που περνά το έντυπο, είτε είναι βιβλίο είτε είναι μέσο. Στην Κύπρο τι συμβαίνει με αυτό το ζήτημα και στους ενήλικες? Θέλω να πω, στη βόλτα σου βλέπεις ανθρώπους να διαβάζουν εφημερίδα σήμερα ή διαβάζουν όλες τις ειδήσεις από το κινητό? Και κατ' επέκταση τα παιδιά σου, οι μαθητές σου, διαβάζουν, ασχολούνται με το βιβλίο, καταπιάνονται με το να διαβάσουν ένα περιοδικό ή μια εφημερίδα? Κοίταξε, η Κύπρος δεν αποτελεί εξαίρεση, ακολουθεί τον κανόνα παγκοσμίως.
Θεωρώ ότι υπάρχει μια πτώση όσον αφορά την αναγνωσιμότητα. Δεν διαβάζει πλέον ο κόσμος, σκρολάρει στο κινητό και επικεντρώνεται σε τίτλους, διαβάζει τίτλους. Και αν τυχόν ανοίξει το άρθρο στο κινητό, θα το διαβάσει διαγώνια. Δηλαδή θα πάει το μάτι του στους τίτλους, στις επικεφαλίδες, την εικόνα, τη λεζάντα ίσως της εικόνας. Ωραία. Άρα αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο έτσι καταναλώνουμε την πληροφορία. Αυτό οι δημοσιογράφοι, αν πούμε από την άλλη πλευρά, το γνωρίζουν και έτσι περιλαμβάνουν μέσα στα άρθρα τους περισσότερο δράμα, περισσότερο φράσεις κλισέ, οι οποίες είναι αυτές που να τραβήξουν την προσοχή στο τέλος της ημέρας. Διότι το νόμισμα της νέας μηντιακής συνθήκης είναι η προσοχή. Η προσοχή μεταφράζεται σε έσοδα. Δεν είναι ψέμα, φυσικά. Άρα το νόμισμα, γι' αυτό που όλοι παλεύουν μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και το αντίτιμο είναι να καταφέρεις να τραβήξεις την προσοχή του κόσμου, φυσικά. Αλήθεια. Πώς θα καταφέρεις να τραβήξεις την προσοχή του κόσμου? Ενεργοποιώντας τα συναισθήματα, ενεργοποιώντας το θυμικό. Πώς θα το καταφέρεις αυτό? Με ειδήσεις οι οποίες έχουν μέσα πολύ δράμα, πολύ σύγκρουση, διατάραξη της κανονικότητας, μια αίσθηση ανασφάλειας. Όλα αυτά κερδίζουν πιο εύκολα την προσοχή του κόσμου. Ο κόσμος ανταποκρίνεται στις αρνητικές ειδήσεις, στις συγκρουσιακές, στις δραματικές ειδήσεις. Αν δεν κάνω λάθος, 10 φορές περισσότερο από τις ειδήσεις οι οποίες είναι θετικές, είναι ευχάριστες και επικοινωνούν ένα αίσθημα ομαλότητας. Και ο αλγόριθμος, βλέποντας ότι ο κόσμος ο περισσότερος ανταποκρίνεται, έχοντας πει αυτά προηγουμένως, στις αρνητικές συγκρουσιακές ειδήσεις, πολλαπλασιάζει την ορατότητα αυτών των αναρτήσεων. Με αποτέλεσμα να δημιουργείται ένας ηθικός πανικός, ότι όλα πάνε στραβά, ότι βρισκόμαστε υπό διαρκή απειλή, και να καλλιεργείται μέσα μας το λεγόμενο σύνδρομο του μοχθηρού κόσμου. Ότι ο άλλος είναι επικίνδυνος, ότι ο άλλος διαταράζει την κανονικότητα και την ηρεμία μας. Δεν έχεις άδικο σε αυτά που λες και είναι ωραίο που βλέπουμε και τις δύο πλευρές του ζητήματος, ώστε να βλέπουμε και την ευθύνη του χρήστη, ώστε να φιλτράρει, να τσεκάρει, να διπλοελέγχει και να διαλέγει, αλλά κυρίως να βλέπουμε και την τεράστια ευθύνη του δημοσιογράφου, ο οποίος είναι εκείνος που σερβίρει το προϊόν, τον τρόπο με τον οποίο δηλαδή καταναλώνεται η είδηση και το περιεχόμενό της, δεν αμφιβάλλει κανείς γι' αυτό. Για να εστιάσουμε... Τι χρειαζόμαστε όμως? Πώς? Τι χρειαζόμαστε? Αυτό ετοιμάζομαι να πω, ότι για να εστιάσουμε λίγο, αν θέλεις, και στο κομμάτι της διδακτικής διαδικασίας, εσύ ως δάσκαλος που έχει την ευαισθησία να ασχοληθεί με το θέμα και την έμπνευση να γράψει και 2 βιβλία σχετικά, έγραψες και την μέρα που τελείωσε το παγωτό και τις ερωτήσεις που θα άλλαζαν τον κόσμο. 2 πονήματα τα οποία συσχετίζονται με την εκπαίδευση των παιδιών πάνω στο ζήτημα. Γι' αυτό θέλω να μείνουμε σε αυτό, σε ό,τι αφορά την διαδικασία, και να μιλήσουμε και γι' αυτό. Το πρώτο βιβλίο που έχω γράψει είναι η μέρα που τελείωσε το παγωτό, από τις εκδόσεις Λενοκδοτική, σε υπέροχη εικονογράφηση του Βασίλη Κρύβα. Απευθύνεται σε μικρά παιδιά νηπιαγωγείου και πρώτων τάξεων του δημοτικού και αφορά τα fake news, τις ψευδεπίγραφες ειδήσεις. Και πόσο εύκολο είναι τώρα να πεις ένα παιδί του νηπιαγωγείου τι σημαίνει fake news, τι σημαίνει χειραγωγείσαι ή δεν χειραγωγείσαι. Να σου πω, είναι εύκολο. Είχα κάνει η βιβλιογραφία, αλλά και η εμπειρία δείχνει ότι όσο πιο νωρίς ξεκινήσει μια διδακτική παρέμβαση, τόσο πιο επωφελής, τόσο πιο αποδοτική, τόσο πιο αποτελεσματική θα είναι. Όλες οι σημαντικές μεταρρυθμίσεις, παρεμβάσεις στην εκπαίδευση πρέπει να ξεκινούν από το νηπιαγωγείο. Τα παιδιά... είχα δουλέψει με παιδιά νηπιαγωγείου και παιδιά πρώτης τάξης όσον αφορά την παιδεία στα μέσα. Είχαμε κάνει υπέροχα μαθήματα όσον αφορά και τα fake news, αλλά και τη διαφήμιση. Να μπορούν να ξεχωρίζουν ότι αυτό τώρα που πετάγεται στο YouTube, ας πούμε, είναι διαφήμιση. Το πρώτο πράγμα νομίζω πρέπει να γίνει στα παιδιά κατανοητό είναι τι είναι διαφήμιση και τι είναι περιεχόμενο. Και μπορούν
ενδεχομένως να έχουμε στο μυαλό μας μια υποτιμητική εικόνα ότι τα παιδιά του νηπιαγωγείου δεν μπορούν να σκεφτούν σχεδόν καθόλου αυτά τα ζητήματα. Όμως υπάρχουν οι τεχνικές, υπάρχει η διδακτική μεθοδολογία και πραγματικά... Βέβαια, ίσα-ίσα. Εγώ αντίστροφα το λέω, ότι εδώ δεν έχει καλλιεργηθεί ο μέσος νους, ο νους των ενηλίκων, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ακόμα και εκείνων που νομίζουμε ότι πράγματα τα αντιλαμβανόμαστε ή που δρούμε έξω από το χώρο. Δεν το λέω καθόλου. Ίσα-ίσα. Λέω πόσο πιο δύσκολο είναι να αγγίξει κανείς, πόση λεπτότητα θέλει από πλευράς εκπαιδευτικού και μεράκι βέβαια, σπουδές μέσα σε αυτή τη διαδικασία, ώστε να μπορέσει να αγγίξει τον νου των παιδιών. Ο εκπαιδευτικός των μέσων, διότι η βιβλιογραφία αναφέρει ότι χρειάζεται να επινοηθεί μια νέα ειδικότητα αυτού του δασκάλου των μέσων, όπου θα συνδυάζει και μαθήματα δημοσιογραφίας, σαφώς. Ναι, χρειάζεται εκπαίδευση των εκπαιδευτικών καταρχάς για να μπορέσουν να διδάξουν αυτό το θέμα. Αλλά θεωρώ ότι σε έναν πρωτόλιο επίπεδο, σε έναν πρώτο επίπεδο, μπορούν όλοι οι δάσκαλοι, όλες οι δασκάλες να ασχοληθούν και πρέπει. Όμως είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι ο γραμματισμός στα μέσα πολλές φορές συγχύζεται με τον ψηφιακό γραμματισμό. Η εκπαίδευση για την οποία μιλάμε τώρα είναι η εκπαίδευση στα μέσα και όχι η εκπαίδευση με τα μέσα. Έτσι. Δηλαδή, άλλο να μάθεις να χειρίζεις σωστά την τεχνολογία και άλλο να μάθεις να ξεχωρίζεις τι είναι προπαγάνδα και τι είδηση. Ακριβώς. Δεν μιλάμε εδώ για να μάθουμε τα παιδιά πώς να χειρίζονται τα μέσα, τα διάφορα μέσα. Τα παιδιά γνωρίζουν καλύτερα και από εσάς καμιά φορά, ναι. Ακριβώς, ναι. Αυτό που χρειάζεται είναι να μάθουν έτσι εις βάθος πώς λειτουργούν τα διάφορα μέσα, να τα απογυμνώσουν, να τα αποδομήσουν, να δουν πώς επικοινωνούν το μήνυμα. Και να αναπτύξουν και την κριτική σκέψη βέβαια. Ακριβώς. Να έχει έγνοια ο δάσκαλος γι' αυτό, για την κριτική, για την καλλιέργεια της αμφισβήτησης. Ακριβώς. Η λέξη κλειδί είναι η κριτική ενατένιση των μέσων. Και επίσης κάτι άλλο το οποίο το έχω δοκιμάσει με μαθητές μου παλαιότερα και πραγματικά το θεωρώ πολύ ωφέλιμο, είναι να δουν τις μορφές του σύγχρονου ψηφιακού καπιταλισμού. Δηλαδή να δουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε ποιους ανήκουν. Γιατί το Instagram και το Facebook ανήκουν στην ίδια εταιρεία, ας πούμε. Γιατί ο Elon Musk αγόρασε το Twitter. Είναι κάποια ερωτήματα τα οποία, ειδικά και στις πιο μεγάλες τάξεις και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, μπορούν τα παιδιά να τα κατανοήσουν και να προβληματιστούν γι' αυτό. Γιατί συγκεντρώνονται τα ΜΜΕ σε μεγάλους επιχειρηματίες, δισεκατομμυριούχους. Για ποιο λόγο, τι συμβαίνει αυτό να έχει τον έλεγχο της ροής της πληροφόρησης κάποιος ζάμπλουτος. Έτσι. Και για ποιο λόγο κατ' επέκταση τα σύγχρονα μέσα αποκλείουν περιεχόμενο σκοπίμως και αναρτήσεις που δεν φαίνονται έτσι εναρμονισμένες στην μέθοδο που εκείνα θέλουν να παγιώσουν, ακόμα κι αν δεν συσχετίζονται με την πραγματικότητα πολλές φορές, ακόμα κι αν κρύβεται η πληροφορία, ακόμα κι αν αποσιωπάται ο τρόπος με τον οποίο μεταφέρεται η είδηση, ακόμα κι αν χρειάζεται να κατεβάσουν αναρτήσεις, να μπλοκάρουν χρήστες, να μην επιτρέπουν σε κάποιον να ανεβάσει τη φωτογραφία ή το λεκτικό που νομίζει ότι θέλει να ανεβάσει, μόνο και μόνο για να μην χαλάσει το αφήγημα που πλασάρεται, έτσι. Ακριβώς. Άρα τα ΜΜΕ και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ο αλγόριθμος επηρεάζουν βαθύτατα θεμελιωδώς τη δημοκρατία μας. Τη δημοκρατία, τα κοινά μας. Οπότε είναι κάτι τόσο σοβαρό που είναι ασύγνωστο η εκπαίδευση να το αγνοήσει. Μάλιστα. Και ωραία. το αγνοεί. Θέλω, Αντώνη, να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Θέλω να σε ρωτήσω, μια και μάλλον είναι πολύ τυχερά τα παιδιά σου, γιατί αυτά που λες τα κάνεις και στην πράξη, τα κάνεις και στην τάξη, τα δοκιμάζεις ευτυχώς πριν τα γράψεις. Θα ήθελα να δω τι θα μπορούσαν να κάνουν συλλογικά όμως τα κράτη, ποιο μοντέλο θα μπορούσαν να εφαρμόσουν, εννοώ και σε επίπεδο φυσικά οδηγιών Υπουργείου, μαζικά, όχι να βρίσκουμε έναν δάσκαλο που κάπου εμείς νομίσαμε πως φέρνει το φως. Εντάξει, τώρα το φέρνει, δεν το φέρνει ο Αντώνης το φως. Το ζήτημα είναι να γίνει πλειοψηφία κάποια στιγμή αυτό και κανονισμός σε εισαγωγικά μέσα στα σχολεία.
σχολεία. Κανονισμός. Ώστε να δούμε ποιο μοντέλο από όσα μελετάς σου φαίνεται και πιο χρήσιμο και γιατί φαίνεται να σου φαίνεται πιο χρήσιμο ή γιατί δεν συμφέρει να εφαρμόζεται σε κράτη βαλκανικού ή νοτιομεσογειακού τύπου. Ωραία. Ο μηντιακός γραμματισμός κανονικά είναι μια μεθοδολογία η οποία πρέπει να διατρέχει όλο το αναλυτικό πρόγραμμα της εκπαίδευσης. Δηλαδή, κανονικά δεν πρέπει να είναι ένα ξεχωριστό αντικείμενο, ένα ακόμα γνωστικό αντικείμενο μέσα στο βαρυφορτωμένο πρόγραμμα των μαθημάτων της ημέρας. Είναι μια στάση απέναντι στην κάθε πληροφορία με την οποία ερχόμαστε αντιμέτωποι. Είτε είναι στη γεωγραφία, στην ιστορία, στα ελληνικά, στα μαθηματικά, παντού. Αυτό όμως δεν πρόκειται να γίνει. Είμαι απεσιόδοξος, γιατί χρειάζεται πάρα πολύ επιμόρφωση και φυσικά χρειάζεται μια εκβάθρον αναθεώρηση των αναλυτικών προγραμμάτων. Τουλάχιστον να ακολουθήσουμε κάποιες καλές πρακτικές άλλων χωρών όπως η Φινλανδία, η οποία Φινλανδία έχει την εβδομάδα γραμματισμού στα μέσα, γιατί πώς να το πω, εφαρμόζει και αυτή μία εβδομάδα στα σχολεία της για τον γραμματισμό στα μέσα, από όλα τα σχολεία της χώρας κάνουν δράσεις, ευαισθητοποίησεις γύρω από αυτό το θέμα. Έχει επίσης την εβδομάδα της εφημερίδας από το 1994, σε παρακαλώ, και σε συνεργασία με το Φιλανδικό Σύνδεσμο Εφημερίδων, ο οποίος διανέμει δωρεάν εκείνη την εβδομάδα έντυπα εφημερίδες σε όλα τα σχολεία, ώστε να μελετηθούν και να αποδομηθούν στο τέλος της ημέρας. Γιορτάζει την Εθνική ημέρα ψηφιακών παιχνιδιών και μάλιστα το Υπουργείο Παιδείας της Φιλανδίας έχει εκδώσει ένα διδακτικό εγχειρίδιο όπου καθοδηγεί τις δασκάλες και τους δασκάλους πώς να αξιοποιήσουν τα ψηφιακά παιχνίδια με ένα συντάξει για μαθησιακούς σκοπούς. Άρα υπάρχουν πράγματα, υπάρχουν καλές πρακτικές. Και όχι εις βάρος, όχι να είναι μια υπερκατανάλωση που αποχαυνώνει τους μαθητές, κάνοντάς τους να παίζουν video games όλη την ώρα και μάλιστα αμφιβόλου περιεχομένου σε σχέση με τη διαπαιδαγώγησή τους. Είναι επίλυση προβλημάτων. Δηλαδή, το games είναι επίλυση προβλημάτων εάν τα χειριστούμε με τον σωστό εκπαιδευτικό τρόπο. Είναι επίλυση προβλημάτων. Όπως και να έχει, υπάρχουν χώρες οι οποίες έχουν. Αντώνη, συγγνώμη σε διακόπτω. Τώρα έκανα μια πολύ γρήγορη σκέψη. Ρίστο εμπαρόδο, νομίζω ότι οι χώρες τις οποίες αναφέρεστε, δηλαδή εκείνες του σκανδιναβικού μοντέλου, είναι και εκείνες που αποφάσισαν, για να μην λέμε ουτοπικά πράγματα, να δούμε τι ισχύει στην πραγματικότητα και αν εφαρμόζονται όλα αυτά τα ωραία που λέμε. Νομίζω ότι είναι και οι χώρες που αποφάσισαν ότι η πολύ ψηφιακή διαπαιδαγώγηση δεν έχει κάνει και πολύ καλό, οπότε πρέπει να γυρίσουν ξανά στο χαρτί, στο βιβλίο. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Ναι, δεν το λέω τεσταρισμένα, γιατί είναι πληροφορία η οποία είναι αρκετό καιρό πίσω. Πρέπει να το ελέγξω. Το βάζω στη συζήτηση ως στοιχείο που σίγουρα έχει μπει όμως στην κουβέντα, γιατί έδειχνε μάλλον να καταστρέφει κιόλας. Και όχι μόνο. Θα πρέπει να δούμε πραγματικά τι έγινε, πραγματικά τι λέχθηκε, πραγματικά τι έγινε, γιατί εξεσπέρνουμε κάποιους τίτλους, ας πούμε, όπως μας βολεύει και το ρίχνουμε μέσα στον ωκεανό των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Αλήθεια είναι. Και μετά ενισχύουμε το επιχείρημα, ας πούμε, για αυτό που θέλουμε να πιστεύουμε. Αλήθεια είναι. Πραγματικότητα μπορεί να μην είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Πάντως, μια έρευνα που διάβαζα πότε πέρσι, έλεγε ότι παρόλο την αυξημένη χρήση στη Φινλανδία των ψηφιακών μέσων, ταυτόχρονα είναι πολύ ψηλή και η ανάγνωση βιβλίων. Δηλαδή μπορούν και τα δύο να συνδυαστούν. Δεν είναι ρητό ένα άλλο. Δεν είναι βιβλίο ή τάπλετ, ας πούμε, ή κινητό. Είναι και τα δύο. Και εγώ, ας πούμε, προσωπικά στη ζωή μου χρησιμοποιώ πάρα πολύ και το κινητό και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά πάντα έχω και ένα βιβλίο μαζί μου. Το οποίο με την πρώτη χαραμάδα χρόνου διαβάζω. Ναι, και αυτό όσο το περιέγραφε. Ναι, ανθρωπότητα, μια απροσδόκητα αισιόδοξη ιστορία του Μπρέκμαν, αν το έχεις στην υπόψη σου. Τέλος πάντων, ναι. Τώρα, για ποιο λόγο, Ραφίκ, και στην Κύπρο
κυρίως στην Κύπρο, αλλά και στην Ελλάδα σε μικρότερο βαθμό, η παιδεία στα μέσα είναι τόσο οδυνηρά υποβαθμισμένη. Για ποιο λόγο? Υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι. Εγώ προσωπικά είχα από το 2015 που προσπαθώ στην Κύπρο και με αρθρογραφία και με συνέδρια να ευαισθητοποιήσω γύρω από το θέμα, αλλά νιώθω ότι δεν μπορεί να γίνει κάτι. Δεν μπορούμε μεμονωμένοι δρόντες από εδώ και από εκεί να αλλάξουν. Κατάσταση χρειάζεται πολιτική. Σωστά. Σωστά. Από το Υπουργείο. Σωστά. Πάντα χρειάζεται και η βούληση της πολιτείας, βέβαια. Ακριβώς. Υπάρχει μια άγνοια του πεδίου, δηλαδή διαπίστωσα ότι ο περισσότερος κόσμος και οι αρμόδιοι δεν γνωρίζουν η παιδεία στα μέσα, παρόλο που η αρχή της παιδείας στα μέσα ήταν από τη δεκαετία του 20 και του 30. Στη Φιλανδία ήταν από τη δεκαετία του 1950, σε παρακαλώ. Άρα υπάρχουν θεωρητικοί, υπάρχουν σχολές πανεπιστημίων στο εξωτερικό που ασχολούνται με το θέμα. Υπάρχει έρευνα, ακαδημαϊκή έρευνα. Υπάρχει η λεγόμενη σύγχυση, η σύγχυση της εκπαίδευσης στα μέσα με την εκπαίδευση με τα μέσα. Θεωρούν ότι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι διδάσκοντας υπολογιστές, άρα σημαίνει διδάσκω και τα μέσα, καμία σχέση μεταξύ. Υπάρχει ραφή και η ελιτίστικη θωριά, όπου θεωρούν ότι το σχολείο πρέπει να μελετά την υψηλή κουλτούρα. Ναι. Και να μην ασχολείται με την υποκουλτούρα, εντός εισαγωγικών αυτό. Ναι. Βέβαια, αν δεν έχεις μια. Έτσι. Βέβαια, καταρχήν μου φαίνεται υποκριτικό υπό την έννοια ότι τα παιδιά πλέον στον αχανή κόσμο του ίντερνετ, του διαδικτύου, έχουν προλάβει να δουν τα πράγματα, πολλά πράγματα, πολύ πριν καν το καταλάβουν όσοι φαντάζονται ότι δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Κατά δεύτερον, νομίζω ότι εκ των πραγμάτων ως πολίτες, ανεξαρτήτως ηλικίας, αν δεν τεστάρουμε το οτιδήποτε, είναι αδιανόητο να μας επιβάλλει κάποιος τι είναι ποιοτικό και τι δεν είναι, τι είναι καλό και τι δεν είναι, τι μας κάνει και τι δεν μας κάνει. Άρα λοιπόν, πώς γίνεται να δοκιμάσουμε να μην απορρίψουμε? Νομίζω ότι συχνά κρύβει φόβο για άλλου είδους πρακτικές το να αποσιωπάμε ζητήματα ως τάχα ανώτερα ή κατώτερα, γιατί αν αυτό παγιωθεί ως κανόνας, ποιος είναι αυτός που θα μας υποδεικνύει τι είναι το σωστό και τι το λάθος τελικά? Ακριβώς. Ποιος είναι αυτός? Και το θέμα δεν είναι τα παιδιά να ασχολούνται με την υψηλή κουλτούρα και να απορρίπτουν την υποκουλτούρα των μέσων. Το θέμα είναι τα παιδιά να μπορούν να αντιμετωπίζουν κριτικά όλα τα συμβολικά συστήματα που φτιάχνουμε εμείς οι άνθρωποι για να μεταδίδουμε το νόημα, τα νοήματα που θέλουμε να μεταδώσουμε. Έτσι να το. Μεταδίδουμε νοήματα και μέσα από την εικόνα και μέσα από το βίντεο και μέσα από τα podcast και μέσα από το TikTok. Μεταφέρουμε νοήματα. Θέλουμε να επικοινωνήσουμε κάτι. Είναι συμβολικά συστήματα μεταφοράς νοημάτων που φτιάχνουμε εμείς οι άνθρωποι. Από τη στιγμή που μεταφέρουμε νοήματα και επιδρούμε στην κοινωνία, πρέπει να τα μελετούμε. Πρέπει να είμαστε ενδυναμωμένοι ώστε να τα αντιμετωπίσουμε κριτικά και δημιουργικά. Διότι η παιδεία στα μέσα δεν είναι μόνο... δεν είναι ένα... πώς να το πω... να είσαι πονηρεμένος. Να μας σώσει, ας πούμε, από τα κακά μέσα. Η παιδεία στα μέσα δεν δαιμονοποιεί τα μέσα. Έτσι. Θέλουμε να χρησιμοποιούμε τα μέσα. Θέλουμε να τα χρησιμοποιούμε για επωφελείς σκοπούς. Σωστά. Προς όφελος μας. Έτσι, όπως ό,τι λέμε και για τα βίντεο και για τα βίντεο παιχνίδια. Της τοπικής κοινότητας και της χώρας ευρύτερα, της πολιτιότητας και της δημοκρατίας ευρύτερα. Έτσι, αυτός είναι ωραίος όρος. Αυτός είναι ωραίος όρος και έχει αξία και με έναν τρόπο έρχεται να δέσει και με τη χθεσινή συζήτηση αναφορικά με όσα συζητάγαμε για την ενεργό πολιτιότητα σε αυτή την εκπομπή. Βέβαια, όσες φορές κάνουμε εκπομπή μαζί, αισθάνομαι όλο και πιο τυχερός που σε έχω μουσαφίρει τακτικά και που εμπιστεύεσαι τις γνώσεις σου μαζί μας, υπό την έννοια ότι έχει μεγάλη αξία να μπορούμε να αισθανόμαστε την ασφάλεια, αν θέλεις, ότι σε μια συζήτηση η αντικειμενικότητα του συνομιλητή μας σχετίζεται και με τον τρόπο που δρά στο πεδίο, όχι μόνο με τον τρόπο που γράφει ή μιλάει για τη δουλειά του. Έτσι, αλλά αναφορικά με τον τρόπο που αντιλαμβάνεται την ίδια του τη δουλειά, ειδικά όταν αυτή έχει να κάνει με παιδιά και ειδικά όταν μιλάμε για δασκάλους σαν και σένα που δεν φαντάζονται, τα έχουμε ξαναπεί αναλυτικά, που δεν φαντάζονται υπερφορτωμένα προγράμματα, παιδιά που δεν παίζουν, παιδιά που δεν μελετάνε, παιδιά που αλλά είναι όλη την μέρα στο σχολείο, και ειδικά όσον αφορά δασκάλους με θάρρος να λένε ευθέως ότι
δεν είναι δυνατόν να μας φορτώνετε με φωτοτυπίες και φωτοτυπίες για να δείτε πόση ύλη βγάλαμε, γιατί ευτυχώς μας τα έχεις πει και άλλες φορές. Πρέπει να δούμε πόση δουλειά παράγουμε σε ό,τι αφορά το συναισθηματισμό των παιδιών και όχι μόνο τους πάκους και τις χαρτούρες. Αντώνη Ζαρίντα, μεγάλο θέμα. Εάν δεν θέλεις εσύ να προσθέσεις κάτι σε σχέση με το ζήτημα, εγώ για να προλάβω το χρόνο θέλω πολύ πολύ να σε ευχαριστήσω και θέλω να ευχηθώ πραγματικά η επόμενη φορά που θα τα πούμε να είναι από κοντά. Ραφίκ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ειλικρινά, έτσι, σου είμαι ευγνώμων. Τιμάς τη δημοσιογραφία, την έντιμη δημοσιογραφία και εσύ και οι συνεργάτες σου και ο ραδιοφωνικός σταθμός στο Κόκκινο. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενος και μεγάλη μας τιμή. Φορά που μιλούμε μαζί και με τις ακροάτριες και τους ακροατές σου. Μεγάλη μας τιμή. Μεγάλη μας τιμή, Αντώνη μου. Χαιρετίσματα στην Κύπρο μας. Καλό βράδυ. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Ο Αντώνης ο Ζαρίντας, ο φίλος μας ο Αντώνης ο Ζαρίντας, ο φίλος της εκπομπής Αντώνης Ζαρίντας, ο οποίος έχει βρεθεί στην εκπομπή πάντα με ουσιώδεις αφορμές και πάντα με έργο πίσω από αυτά που έρχεται να μας πει, εννοώ με πράξεις αναφορικά με τον τρόπο που αντιλαμβάνεται την εκπαίδευση και τις καινοτόμες δραστηριότητες που επιλέγει να προωθεί σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση. Πράγμα το οποίο μας κάνει να αισθανόμαστε ότι το φως στους ανθρώπους υπάρχει, φτάνει να ψάχνουμε, να το ξετρυπώνουμε, να το βρίσκουμε και να το βγάζουμε στην επιφάνεια, γιατί αυτός είναι ο ρόλος μας. Αλλιώς υπηρετούμε με άλλη μορφή την δουλειά αυτή. Λοιπόν,